που πλέον δεν είναι γκρίζα ζώνη, πάνε να την κάνουν δικιά του. Δεν είναι πλέον γκρίζα ζώνη, πάνε να την κάνουν. Κατά την άλλη, έχουμε τον Δένδια Ανδρέα, τον Υπουργό Εξωτερικών Δένδια, να λέει ότι έλα τώρα θα τσακωθούμε, λέει τώρα θα συγκρουστούμε για κάποια τετραγωνικά. Ναι, κύριε Δένδια, να τσακωθούμε, να συγκρουστούμε, να τραβήξουμε τα άκρα για να μπορέσουμε κι εμεί να διαφυλάξουμε τα σύνορά μα. Τα χερσαία και τα θαλάσσια και τα αέρια. Δεν γίνεται να μου λες ότι δεν μπορώ να κάνω τσαμπουκά, να το πω έτσι, με τους Τούρκους, γιατί διεκδικούν κάποια τετραγωνικά. Αύριο θα είναι η Ροδότη, μεθαύριο θα είναι η Ξάνθη, αντιμεθαύριο θα είναι η Δράμα, μετά η Σέρας. Θα κατέβουμε τη Λαμία και στα λέτε, κύριε Δένδια, μην κάνουμε πόλεμο, μην κάνουμε τσαμπουκά με τους Τούρκους. Αδιανόητες εκφράσεις και λέξεις από Έλληνες πολιτικούς που χειρίζονται τόσο όλα θέματα. Μάλιστα. Πριν πάω στον Ανδρέα Παπακυριακόπουλο,